Σας ευχαριστούμε Κύριε πάρα πολύ. Παπά, ελάτε. Εγώ δεν θέλω να μιλήσω εκ μέρους του κόμματός μου, ότι εκπροσώπησε το κόμμα μου με επάρκεια. Μα δεν φορέσατε η σήμερα Κατερίνα. κοστούμι. Ναι, Είμαι σίγουρη ότι δεν είμαι με την πολεμική στολή. Εκπροσώπησε το κόμμα μου με επάρκεια η Κατερίνα Ινωτοπούλου. Εγώ θέλω απλώς ανθρώπινα να πω, γιατί και εγώ έχω την προσωπική, την οικογενειακή μου ιστορία και γνωρίζω τι γίνεται στην Εσπερία. Και το πόσο η δική μου οικογένεια ωφελήθηκε από ένα κράτος το οποίο είναι κράτος και κοινωνικό. Και το πώς υποστηρίζει το σύνολο της οικογένειας και το άτομο με αναπηρία και τον άνθρωπο, τη μητέρα, εμπροκειμένου που στέκεται δίπλα του. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο, και θεωρώ ότι είναι τεράστια παράληψη και θα σου ασκήσω δημόσια κριτική. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον Χριστάρα. Βέβαια, εννοείται. Να σου πω γιατί. Γιατί χωρίς αυτό δεν θα είμαστε εδώ. Γιατί ο Χριστάρας γέννησε δύο μεγάλους αγωνιστές. Εσένα και τον Τάσο. Και ο Χριστάρας μας έκανε αυτό το δώρο. Και όλων εμάς. Και όλων εμάς. Ναι. Διότι και οι γονείς, οι συγγενείς των ανθρώπων που είναι με αναπηρία, ξαναγεννιόμαστε μέσα από αυτή τη σχέση και μέσα από αυτή την επιλογή. Διότι και εσύ και ο Τάσος θα μπορούσατε να απολαμβάνετε τους καρπούς των κόπων σας και της δουλειάς που είχατε κάνει τα προηγούμενα χρόνια, αλλά διαλέξατε να γίνετε αγωνιστές, να κινητοποιείτε πολίτες, κόμματα και τους πάντες για το δίκαιο. Θα είμαστε εδώ και θα δουλέψουμε πάρα πολύ ενεργά για να προχωρήσει αυτή η ιστορία. Χαίρομαστε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε, Νικό. Σε ευχαριστούμε πολύ. Να πω ότι κάθε φορά που τον παίρνουμε τηλέφωνο, σε ένα δευτερόλεπτο μας έχει απαντήσει. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Κάποιους που ψάχναμε να τους καλέσουμε και δεν μπήκαν στον κόπο να διαβάσουν το μήνυμα της πρόσκλησης.